Η θερμιδική πρόσληψη είναι από τους μεγαλύτερους διατροφικούς παράγοντες που συσχετίζονται με το νοσοποιητικό σύστημα. Συγκεκριμένα, οι υποσιτισμένοι άνθρωποι είναι επιρρεπείς σε λοιμώξεις, όπως και τα παχύσαρκα άτομα φαίνεται να σχετίζονται με αυξημένη συχνότητα εμφάνισης γρίπης και ιώσεων. Παράλληλα, τα λίπη, ειδικά τα καλά λίπη, συνεισφέρουν καθημερινά στην ενίσχυση του νοσοποιητικού. Αιτία είναι η περιεκτικότητά τους σε βιταμίνη Ε και ω3 λιπαρά οξέα. Ακόμα το ελαιόλαδο, οι ελιές, το αβοκάντο, οι ξήροι καρποί όπως οι ηλιόσποροι αποτελούν βασικούς εκπροσώπους της βιταμίνης Ε, την οποία βρίσκουμε επίσης στα φύτρα του σιταριού, σε προϊόντα ολικής άλεσης και σε πράσινα φυλλώδη λαχανικά. Αντίστοιχα, τα ω3 λιπαρά οξέα εμφανίζουν αντιφλεγμονώδη δράση. Γι' αυτό λοιπόν οχυρωθείτε προσθέτοντας στη διατροφή σας λιπαρά ψάρια όπως είναι ο σολομός, το σκουμπρί, η τσιπούρα, η σαρδέλα, ο λιναρόσπορος, τα καρύδια και εμπλουτισμένα τρόφιμα όπως είναι οι μαλακές μαργαρίνες. Επιπλέον, μεγαλώστε τη χρωματική παλέτα των φρούτων και των σαλατικών που καταναλώνετε καθημερινά. Τα εσπεριδοειδή, τα ακτινίδια, τα λεμόνια, οι ντομάτες, το μπρόκολο, το κουνουπίδι, το σέλινο και οι πιπεριές αποτελούν βασικές πηγές της βιταμίνης Ε, βιταμίνη με ισχυρή αντιοξυδοτική δράση. Θυμηθείτε όμως, στην περίπτωση που καπνίζετε, ότι η ανάγκη σας για βιταμίνη Ε είναι αυξημένη. Ταυτόχρονα, πορτοκαλί, κίτρινα και κόκκινα φρούτα και λαχανικά προσφέρουν σημαντικές δόσεις β-καροτένιου, το οποίο στον οργανισμό μας μετατρέπεται σε βιταμίνη Α. Η βιταμίνη Α παίζει ρόλο κλειδί στη λειτουργία του ανοσοποιητικού μας συστήματος. Πηγές βιταμίνης Α είναι κυρίως ζωικά τρόφιμα, όπως τα αυγά και τα γαλακτοκομικά, ενώ το β-καροτένιο υπάρχει στις γλυκοπατάτες, τα πράσινα φυλλώδη λαχανικά, όπως είναι το σπανάκι, αλλά και τα βερίκοκα. Τρόφιμα τα οποία είναι πλούσια σε ψευδάργυρο, όπως για παράδειγμα το κρέας, τα αυγά, τα πουλερικά, τα θαλασσινά και το ψάρι, θα πρέπει να περιέχονται στη διατροφή μας, καθώς ο ψευδάργυρος βοηθά στη σωστή λειτουργία των ταφ λεμφοκυτάρων, δηλαδή των κυτάρων που επιτίθενται στους ιούς και τα παθογόνα βακτήρια. Επίσης, το σελήνιο είναι ένα από τα πιο ισχυρά αντιοξυδοτικά της φύσης, βοηθά στην προστασία των κυτάρων από την καταστροφική δράση των ελευθέρων ριζών και τα βρίσκουμε στα ψάρια και τα θαλασσινά, στα πουλερικά αλλά και στους κρύους καρπούς και στο ρύζι. Επιπρόσθετα, τα προβιωτικά που περιέχονται στο γιαούρτι όχι μόνο προάγουν την καλή λειτουργία του εντέρου, αλλά επιπλέον ενδέχεται να βελτιστοποιούν την άμυνα του οργανισμού, ιδιαίτερα στους ηλικιωμένους. Απ' την άλλη μεριά, το αλκοόλ μειώνει τη θωράκιση του οργανισμού μας, διότι μπορεί να αποδυναμώσει το νοσοποιητικό σύστημα και να μειώσει την απορρόφηση σημαντικών θρεπτικών στοιχείων. Τέλος, καλό είναι να καταναλώνετε πράσινο τσάι, μαύρο τσάι, κρόκο κοζάνης και γενικότερα αφεψίματα που είναι πλούσια σε αντιοξυδοτικά και είναι προτιμότερο να τα συνοδέψετε με μέλι αντί για ζάχαρη.